Γεια σας παιδιά. Άλλη μια φορά η ομάδα μας στο ταξίδι. Σταματήσαμε την πρώτη στάση για προμήθειες, καφεδάκια, σαντουιτσάκια κτλ. Προμήθειες για να βγάλουμε, έχουμε ένα μεγάλο ταξίδι μπροστά μας, για να βγάλουμε το ταξίδι. Η ομάδα μας είναι έτοιμη και πάμε να τα σαρώσουμε όλα. Έχουμε μια πολύ δυνατή αποστολή σε ιδιωτικό σημείο. Η ιστορία λέει ότι είναι ένα πλιάτσικο που σφραγίστηκε από το Αντάρτικο και σφραγίστηκε μια σπηλιά. Είναι σε ιδιωτικό χώρο πλέον αυτό και πάμε, αν τα εντοπίσουμε και είναι έτσι όπως μας θα έχουν πει τα πράγματα, πάμε για ένα δυνατό άνοιγμα. Συνεχίζουμε. Θέλω να μας πεις την ιστορία, να την ακούσουν και τα... Άκουσε με ένα λεπτό. Θέλω να μου πεις την ιστορία, να την ακούσουν και τα παιδιά, με λεπτομέρειες και τα λοιπά. Μην πεις περιοχές και μέρη, γιατί το γράφω. Πού είμαστε δηλαδή, δεν χρειάζεται. Πρόβλημα. Δεν χρειάζεται. Αγέμισε εδώ πέρα ο τόπος Χρυσοθύρες. Εντάξει, μην πεις τίποτα περιοχές και μέρη. Και απλά πες μας την ιστορία σου. Αυτή η ιστορία, βρε παιδί μου, εγώ δεν ήξερα όταν... Εγώ τον ήξερα τον Γιάννη από την εκκλησία, δεν βλέπανε έτσι, βλεπόμασταν παιδιά όταν ήμασταν. Μετά εγώ είχα ένα γάμο, χώρισα και βρεθήκαμε τυχαία, δηλαδή σε παρέα. Εντάξει, ξεκινήσαμε μια σχέση, ήρθαμε εδώ, αυτό ήταν το καλύβι, μια μέρα ήμασταν αγκαλίτσα, μου λέει για τα κυβότια μου. Εγώ λέω, δεν ήξερα από αυτά. Έτσι και έτσι με έλεγε η μάνα μου, είχαν πέσει δύο κυβότια, τα οποία λέγαν για σφαίρες, ξέρεις τότε, δεν λέγαν για τέτοια πράγματα. Ο Γιάννης είχε καταλάβει γιατί έψαχνε ο αδερφός της πεθεράς μου. Ήταν το 67, γεννηθείς, να φανταστείς ότι ο Γιώργος, ο αδερφός της πεθεράς μου, τα ψάχνε με βέργες. Ήξερε, έμαθε. Ο Γιάννης ήταν μικρός, άκουγε. Και μετά κάποια στιγμή άρχισε να... Μάλλον τον πλησίασε από πάνω ένας, ο οποίος ήξερε από τα πεθερικά που είχαν μαντριά. Γιατί στην κατοχή εδώ ήταν η σπηλιά. Ήταν μια σπηλιά στα δέντρα δίπλα. Με έλεγε η πεθερά μου, μπαίναν μέσα. Όταν βουβαρδίζαν η δική της, η μάνα της, ο πατέρα της, οι μπαρμπάδες της. Αυτοί οι άνθρωποι οι δύο... Άρα με λίγα λόγια ο παππούς. Ναι, ανοίξαν τη σπηλιά να μπαίνουν ο κόσμος, δεν ήξεραν αυτοί. Αλλά οι αντάρτες έτυχε να πούμε να γίνει το πλιάτσικο τότε σε ένα πλιάτσικο, δεν ξέρω που έγινε από κάτω. Εδώ στο δρόμο ερχόταν από τη Μιτζέλα. Και ανεβήκανε πάνω στα μαντριά, πάνω ψηλά και αυτός ο ένας είχε γνωστό εδώ, μάλλον αυτόν που είχε το καλύβι στο δρόμο, τον Ξαϊδάρα. Γιατί κάτω από το τζάκι βρήκαμε 2,9 μακρόστενα, 2 σίδερα, στους 20 πόντους. Έψαχνε ο Γιάννης να δει που ήτανε, άδειασε το πηγάδι. Τον πλησίασε δηλαδή αυτός από πάνω, που ήταν γαμπρός και τα είχε μάθει. Και τον είπε και εκεί κάτω έχετε ψάχνουμε 2 κυβότια. Και είχε έρθει εδώ πέρα και έγινε παρεξήγηση, ήξερε ότι έφερε από την Πελοπόννησο κάτω. Είχε φέρει 2 άτομα και ρίξαν με ραβδοσκοπικά. Αλλά έγινε παρεξήγηση και μια παρεξήγηση μετά. Έγινε παρεξήγηση αυτή, πήγαινε έρχονταν ο Γιάννης πάνω κάτω, ερχόταν αυτός, δεν το προχωρήσανε. Δεν τα βρήκανε με λίγα λόγια. Όχι, δεν τα βρήκανε. Δεν τα βρήκανε γιατί, κοίταξε, το διάστημα που παρεξηγηθήκαν ο δικός μου άντρας μπήκε σε ένα συνεταιρισμό. Χρεώθηκε εκεί μέσα, αναγκαστικά έδωσε το κτήμα. Κατάλαβες. Και μετά εκείνος επάνω τον έλεγε πες και το γέρο, εκείνος ήξερε ότι ήταν κοντά στα δέντρα, εμείς δεν ξέραμε. Εμείς δεν ξέραμε ακριβώς που ήταν. Εκείνος ο άλλος που ήταν Ναι, ζει αυτός, ναι. Το ξέρει και εντάξει, λέει τα έχει καλά κρυμμένα, ο αντάρτης έλεγε. Αλλά επέμενε πάρα πολύ να πούμε το γέρο για να φέρει. Εκείνος πιο πολύ δεν έψαχνε μηχανήματα, ήξερε, βέβαια είχε φέρει αυτούς και είχαν ένα, τώρα δεν ζει και ο άντρας μας, θα πει ένα πράγμα, το βάζαν κάτω
Και το έβαζε μετά το άλλο, ήταν 2 αντικείμενα, το ένα και γυρνούσε και ξέρεις. Ραυδοσκοπικό, παλιό. Ήτανε, δηλαδή ήξερε ότι ήταν ακριβώς τα δέντρα γύρω από τα δέντρα, όπως είναι γραμμένο, εγώ δεν ήξερα. Μετά ο γιος μου φωτογράφησε τα δέντρα, έστειλε τα σημάδια εγώ πάνω στην Κοζάνη και τα είδες τα σημάδια. Τα είδανε. Τα σημάδια δείχνουν, είναι 3 σημάδια. Το ένα δείχνει την κρύπτη του τετράγωνου με το ρέμα δίπλα. Δεν ξέρω αν το έκανε zoom να δεις. Το είδα. Δείχνει ακριβώς που είναι. Δείχνει Απλά, μάτια που δείχνουν κάτω. Απλά ήθελα να το δω πιο πολύ από κοντά, όπως και σου είπα στο τηλέφωνο. Εντάξει, Ναι, καλές θα το δούμε και φωτογραφίες. αύριο, ναι. Καλές φωτογραφίες, αλλά σίγουρα όταν βλέπεις κάτι από κοντά. Ναι, μα δείχνει ακριβώς το σημείο. Δείχνει τα μάτια. Εγώ έψαχνα αυτά τα 2 στρογγυλά να δω τι ήταν, μετά το κατάλαβα. Είναι 2 μάτια που δείχνουν. Ωραία. Εντάξει, έφυγε ο άντρας μου το 19 και δεν προλάβαμε, γιατί από τα δέντρα και μέσα, έλα λίγο να σου δείξω. Έλα λίγο να σου δείξω εδώ το δείχνει, γιατί είχαμε όλο το καλοκαίρι με ένα φίλο μας. Έλα, ομάδα, πάμε. Τι έχουμε πάρει. Εκεί που βλέπεις τώρα το κόμμα, εκεί είχαν ανοίξει και φτάσει από μέσα στα δέντρα. Από μέσα, μην το πιστεύει, δεν ήταν εκεί, είναι ακριβώς από τα δέντρα του Τσίπρα. Θα το δεις, θα πετάξεις εργαλειές. Ναι. Δεν έχεις εσύ ραδιοσκοπικά, θα σου Τα δείξει. πάντα. Θα σου δείξει, αλλά τι γίνεται αυτά, επειδή είναι μέσα σε κρύπτη. Έλα να κάτσουμε μέσα. Επειδή είναι μέσα σε κρύπτη και επειδή Ναι. πρέπει να είναι στα 2 μέτρα. Ναι. Και επειδή είναι πολλά χρόνια θαμμένα, εγώ όσο καθάριζα το μέρος, το σκάλιζα, τόσο και ακούγεται. Βγαίνει αυτό το πράγμα. Επάνω. Τώρα εσύ θα δεις καλύτερα. Μου είπες στο τηλέφωνο Ναι. ότι έχεις δει και ακτινοβολία λάμψη. Ναι, εκεί στο δέντρο με το σάμπ, όπως πήρα το σάμπ από τη βεράντα. Γιατί το βρήκαν άλλοι από μακριά το είδαν. Αλλά μετά μόλις είδαν ήταν στα δέντρα δίπλα. Εννοείται ότι είναι κοντά σε κτήμα άλλο, έτσι. Το οποίο αυτός δεν είναι εδώ, οι παππούδες. Και επειδή καταλάβαν ότι δεν είναι και πολύ ψηλά, το αφήσαν. Ναι. Ξέρεις, άμα είναι και βαθιά τα αφήνουν. Η ακτινοβολία που έβλεπες. Εγώ είδα έχεις με το σάμπ, είδα το... Κάποια στιγμή άρχισε και στα δέντρα δίπλα και έκανε αυτό το πράγμα. Ανέβαινε το μηχάνημα από εδώ, από τη βεράντα, ναι. Ακτινοβολία μου είπες ότι έβλεπες μια λάμψη. Ναι. Αυτό Ναι, έχεις, στα δέντρα δίπλα. έχεις προσδιορίσει το σημείο που το έβλεπες. Ναι, στα δέντρα Ωραία. δίπλα. Μα είναι μεγάλο πράγμα, ρε αγόρι μου. Άμα πάρεις τώρα ένα σάμπ και δεις, είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Είναι αυτό που λέμε ο λουκουμάς, πώς το λένε. Ναι, άλλοι το λένε λουκουμά, άλλοι ομπρέλα. Ναι, άλλοι- η ομπρέλα είναι εκεί στα δέντρα. Ωραία. Εκεί και μόλις έκανα προς τα δω το σάμπ τη βεράντα, μου κάπου λες και ακούμπησε το μηχάνημα από μακριά. Ταλαντώθηκε, μου φύγε από τα χέρια. Εγώ δεν ήξερα. Ερώτηση. Αυτά είναι μέσα στη σπηλιά ή πλάι από τη Δίπλα στο Δίπλα. μονοπάτι επάνω είναι παβαλμένα. Δίπλα. Σε μία κρύπτη, γιατί ο Κοζανίτης μου τα εξήγησε. Χωρίς να ξέρει. Δεν ήταν εδώ αυτός. Με το που είδε και ζουμάρισε, είδε. Λέει αυτός, είδε τη μορφή που γελάει. Δεν ξέρω, εσύ είδες. Είδες. Είδα. Ωραία. Κάτω έχει ένα πράγμα σαν ένα βουλάκι με ένα ανθρωπάκι μέσα που κοιτάει. Αυτή ήταν η σπηλιά. Εγώ μπορώ πώς τα κάνανε πάνω στο δέντρο και τα κάνανε τόσο ψηλά. Κοίτα, τα σημάδια δεν γίνανε ψηλά. Εντάξει, τα σημάδια ψηλώσανε με τα σημάδια ψηλώσανε με Σου τα πω. χρόνια που ψήλωσε και το δέντρο. Ναι, τα δέντρα ήταν στην κατοχή το 29, μπήκαν και μετά λίγη πεθερά με μένα. Ήταν μικρούλια. Ναι, αυτό. Και όταν γυρίσαν μετά από τον πόλεμο, γιατί εδώ ήταν μέχρι Σκοτσέζοι, και η πεθερά μου ήταν 12 χρονών, με τη μάνα της, τον πατέρα της φύγαν, δεν ερχόταν μετά στο κτήμα. Γιατί είχαν αμπέλια. Όταν γυρίσαν στην κατοχή, βρήκανε. Άσε που είχε ακουστεί για τους αντάρτες αυτούς που τριγυρνούσαν. Ο ένας μάλιστα κοιμόταν στο καλύβι μας, γιατί πίσω από αυτό το καλύβι υπήρχε μια αποθήκη που χτίστηκε το 50 και ακριβώς δίπλα από την αποθήκη, προτού γίνουν αυτά εδώ μπροστά, το 29 ήταν ένα καλύβι. Είχε χτιστεί το 29 από όπως του Γιάννη. Και το βρήκαν ανοιχτό με αποκαΐδια μέσα. Καταλαβαίνεις, αυτός κοιμόταν εκεί.
Τα έβαλε και είχε το νου του. Ναι, τα δεντράκια ήταν πολύ χαμηλά και πολύ μικρά. Εντάξει, το δέντρο που μου έδειξες, ο κορμός που μου έδειξες, δεν γίνεται σε 80 χρόνια έτσι, από τον πόλεμο. Είχαν ένα αλφα μέγεθος για να... Τα πεύκα πόσο μικρά ήταν, σου λέω. Εντάξει, είχαν αυτό. Και φέραν γεωπόνο μετά την κατοχή. Γιατί ήταν χαλασμένα, ήταν σκαλισμένα. Νόμιζαν ότι αρρωστήσαν και δεν ήταν άρρωστα. Τα κάνανε, είχαν τρόπο να κάνουν στα δέντρα σημάδια. Ναι, το ξεφτυλίσαν. Βέβαια τα σημάδια, όταν ένα δέντρο αναπτύσσεται με τα χρόνια, ανεβαίνει και αυτό πιο ψηλά. Λογικό και επόμενο. Δηλαδή, αυτά τα κάνανε στο ύψος το δικό μας, φαντάσου, και τώρα το σημάδι μπορεί να έχει ανέβει πιο ψηλά λόγω ότι μεγαλώσει το δέντρο. Τα δέντρα, κοίταξε να δεις, είναι πιο κάτω, πιο χαμηλό. Απλά τι έγινε το 60 τόσο κάποια στιγμή ο Γιώργος, που δεν τον γνώρισα βέβαια. Ήταν ένας άνθρωπος μοναχικός βέβαια, που έμεινε εδώ ο μπάρμπας του άντρα μου. Και έφερε τσάπα, γιατί βγήκε μια διαταγή τότε να κλείσουν τα σπήλαια όλα. Και την έκλεισε τη σπηλιά. Με αποτέλεσμα και την όχθη που είδες, που είπαμε, εκεί έριξε πολύ χώμα για να χτίσει μια αποθήκη. Εντάξει, μου έλεγε, πεθερά μου, γιατί να μην στα λέω και μπερδεμένα, έριξε πάρα πολύ χώμα στο πηγάδι, ρίξαν. Μετά την κατοχή ακουστήκαν για τα κυβότια. Φοβηθήκαν, ήταν φοβισμένος ο κόσμος από τον πόλεμο, έτσι. Λογικό είναι. Και με τις άμαξες, λέει η πεθερά μου, όπως έλεγε. Κουβαλήσανε χώμα και το κλείσαν το πηγάδι. Όταν ήρθε αυτός και έπιασε του Γιάννη και είδε τα δέντρα, γιατί το είδα με τα μάτια μου, καθόταν και τον έλεγε για φυτόρια και τέτοια, γιατί εμείς με τα κτήματα, αλλά τον έφερε ό,τι θέλω, φυτόρια και έτσι κι αλλιώς, και έρθει να πιει καφέ. Αυτός κοίταζε τα δέντρα, τον βλέπω κάποια στιγμή γυρνάει, κοιτάει τα δέντρα. Γαμώ του, λέγω, 30 τόσο, 32 χρονών. Σου μιλάω τώρα για το 5. Τι κοιτάει αυτός πίσω, αυτός ήρθε για τα λεφτά εδώ. Και μετά του τόπι του Γιάννη και έλα πάνω να πιούμε τσίπουρο. Και αυτού κάτω ψάχνουμε να βρούμε 2 κυβότια. Και πήγαμε πάνω, ήταν γυάλι στο μάτι του, αυτός έπινε. Τι ήθελα να πω, ναι, ήξερε για το πηγάδι. Αυτός έψαχνε να βρει το κτήμα με τον μπαζωμένο πηγάδι. Γιατί ήξερε ότι τα λεφτά είναι κοντά 3-4 μέτρα. Και λέω, Γιάννη, εμείς έχουμε το κτήμα, λέει, με τον μπαζωμένο πηγάδι. Α, λέει, εσύ τον είπε του Γιάννη. Λέγε εμείς, ναι. Και έψαξε μετά ο Γιάννης, αρίσαμε την αποθήκη και του βρήκαν το πηγάδι, το άνοιξε. Το έφτασε 23 μέτρα κάτω. Και λέει, εγώ όταν έγινε η παρεξήγηση, θα σου έλεγα που είναι τα λεφτά. Ήξερε ότι είναι κοντά στο πηγάδι. Τον άντρα μου όμως τον είπε ότι είναι 4-5 μέτρα βάθος το πηγάδι. Ο Γιάννης δεν ήξερε πόσα μέτρα ήταν το πηγάδι στην κατοχή. Πού να ξέρει το παιδί. Από τη μάνα του, εντάξει, έλεγε ένα μικρό πηγαδάκι πεθερά μου. Μας το φτάσαμε 25 μέτρα. Δεν υπήρχε τίποτα. Και αυτά είναι από εδώ. Θα το δεις εσύ. Ωραία. Θα το δεις, τι να σου πω. Είναι μια ιστορία μεγάλη βέβαια. Πέρασε πάρα πολλές φορές και κάποια στιγμή στο λάπτοπ έβγαλε το αντικείμενο. Έβγαλε 2 αντικείμενα. 2 είναι. Και στο τετράγωνο θα δεις ότι έχει 2 σχήματα. Τα είδες τα σχήματα. Τα σχήματα που, στο δέντρο λες? Αυτή η κρύπτη που σου λέω, το τετραγωνάκι. Στο σημάδι λες? Ναι. Έχει ένα τετραγωνάκι. Μέσα στο τετραγωνάκι διακρίνονται 2 αντικείμενα μικρά, σαν νομίσματα. Είναι 2 αντικείμενα, δεν είναι ένα, μες στην κρύπτη, η οποία είναι στη σπηλιά παραδίπλα. Γι' αυτό μου είπε ο Κοζανίτης, υπάρχουν 2 κρύπτες. Λέω, τι κρύπτες εσύ, Γιάννη τον λέγανε. Μου λέει, κοίταξε, η μία είναι μία κρύπτη την οποία μπαίνουν 2-3 άτομα μέσα. Λέω, τι εννοείς τώρα τη σπηλιά, τον λέω, γιατί μιλούσαμε, πολύ καλό παιδί, πάνω την Κοζάνη. Αυτός ήξερε πάρα πολύ καλά. Μου λέγε, κάτσε μπροστά στα δέντρα,
φωτογράφηση, δεν με έλεγε όμως κάνει zoom, αυτός έβλεπε. Αυτός έκανε zoom και έβλεπε. Μου λέει βλέπω μια κρύπτη η οποία είναι που μπαίνουν άτομα μέσα. Λέω και πώς έγινε. Λέει αυτή τη φτιάχνει. Άρα Γιάννη λες τη σπηλιά που μπαίναν οι παππούδες μέσα. Λέει, α την ξέρεις. Λέω ναι. Μετά μου λέγει δίπλα τι βλέπεις. Δίπλα από τα δέντρα. Τι βλέπω, λέω, το καλύβι είναι παραπάνω. Τι δίπλα τι είναι, το μονοπάτι. Αυτό τα βλέπει. Λέει, υπάρχει και ακόμα μία κρύπτη. Λέω, πού. Λέει, λίγο παραδίπλα από τη σπηλιά. Δεν μας λέει τι έχει μέσα. Περίμενε τώρα γιατί μου τα έμπλεξε. Έχουμε λοιπόν μία τη σπηλιά. Και μία κρύπτη. Και μία κρύπτη. Έχει και σπηλιά πράγματα. Όχι, η σπηλιά ήταν άδεια. Και μάλιστα βρήκα εγώ τον Ξαϊδάρα που δεν έρχεται εδώ τώρα, είναι 80 χρονών. Και λέω, Αλέκο, η σπηλιά λέει βάζαμε το μουλάρι, μπαίνανε με μέσα και την είχαν ανοίξει οι παππούδες, λέει ο πατέρας με τον παππού του Γιάννη. Και βάζαμε λέει τα καφάσια μέσα. Και μπαίνανε και αυτοί. Καλά, ο Αλέκος ήταν γεννηθεί στο 50 αυτός που έχει το κτήμα, δεν είναι εδώ. Αλλά ήξερε από τον πατέρα του. Ναι. Βάζαν τι, κρυβόταν μέσα που γινόταν ο χαμός. Ναι, και μου λέει ο Κοζανίτης, μου λέει ακριβώς παραδίπλα. Δεν μας λέει τι έχει μέσα η κρύπτη. Λέω τι είναι η κρύπτη ρε Γιάννη. Λέει είναι ένα τετράγωνο πράγμα, το οποίο ανοίγεται κάτω. Αυτός ασχολούταν πάρα πολύ. Mm-hmm. Και μέσα βάζαν και τα κλείναν με πέτρες πάλι. Αμπρί. Αυτός ήρθε κάτω. Αλλά είχε τον πατέρα τα αρρωστό, ήρθε με έναν άλλον. Έβαλε μια γεννήτρια κάτι να πάρει το σήμα. Το σήμα θέλει να τύχει ώρα και ο καιρός να στο βγάλει έξω. Να πάρει μπροστά. Εμένα 2 φορές μου πήρε μπροστά το μηχάνημα. 2 φορές, όχι όλες τις φορές. Εκεί που το έκανα έτσι, έσπασε. Έκανα. Εγώ έμεινα. Δεν ήξερα. Έτσι πως μου το περιγράφεις πρέπει να είναι αμπρί. Δεν ξέρω. Το αμπρί ποιο λες, αυτό που μπαίναν μέσα? Όχι. Η δεύτερη κρύπτη. Η δεύτερη κρύπτη εγώ δεν πιστεύω ότι είναι μεγάλη. Δεν χρειάζεται να είναι μεγάλη. Ναι, κάτω. Ήταν δίπλα ακριβώς στο μονοπάτι. Ακριβώς όπως είναι γραμμένη. Τώρα... Γιατί αν υπάρχει δωματιάκι ας το πούμε, ένα μικρό αποθηκάκι ας το πούμε. Μην φανταστείς τέτοια πράγματα, εγώ δεν το πιστεύω. Κοίτα, το να τα έχανε χύμα μέσα στο χώμα αποκλείεται. Όχι μωρέ, άνοιξαν μια γούρνα και ένα τετράγωνο πράγμα και τα βάλανε. Σαν αμπρί είναι αυτό. Ναι. Σαν αμπρί είναι, σαν ένα μικρό αμπρί ας το πούμε. Μια τράπεζα ας το πούμε διαφορετικά. Ναι. Αυτός κοιμόταν εδώ. Κοιμόταν στο καλύβι. Εν τω μεταξύ μετά... Τι απέγινε αυτός. Τι απέγινε. Αυτός πάνω στο χρόνο το πήραν το. Δεν πρόλαβε. Συγγενή και βία δεν είχε αυτό. Το δολοφονήσανε. Ναι, το πιάσαν, το σκοτώσαν. Μισό λεπτό, παιδιά, να δω το γάτο. Μπήκα μέσα. Έλα Βιέκα τώρα, έλα καλά μάλλον. Βιέκα έξω. Μπρος. Τα ξέρω καλά ότι ο ένας πέθανε ψηλά τραυματισμένος σε ένα νοσοκομείο, βαριά, και ο άλλος τον πήραν το κεφάλι, δεν πρόλαβε. Αυτή ήταν αριστερή. Δεν ξέρω, εκείνο που ξέρω γνώρισα τον Μπαρμπασοφοκλή. Αυτά ποια ημερομηνία γίνανε περίπου? Αυτά πρέπει να γίνανε Δεκεμβριανά. Στα Δεκεμβριανά, άρα γίνανε μέσα στον εμφύλιο. Ναι, μάλλον. Γι' αυτό σε ήταν αριστερή, ήταν δεξιή, τι ήταν? Πού τα ξέρω, βρε αγόρι μου, εγώ αυτά που να τα ξέρω. Γιατί έτσι γινόταν τότε. Οι μένουν τους σκότωναν τους δε. Εγώ γνώρισα κατά τύχη, επειδή πηγαίναμε για τσίπουρου στον Κατήραγα. Γνωρίσαμε έναν μπάρμπα ο οποίος δεν πέθανε, έχει τώρα 1 χρόνο, 2, ο Σοφοκλής. Ο Σοφοκλής ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος πολύ καλός, δούλευε ταξί. Ο ανιψιός του ζει. Αν έσκαψε ο Βάγιος από εκείνη την πλευρά. Εκείνη την πλευρά, γιατί ο Σοφοκλής έψαχνε να βρει τα λεφτά αυτά και με το Βοσκό, με το γέρο, ο Βοσκός είχε ένα παιδί, ένα γιο, ο οποίος ήταν στο Μαντρί τότε που αντάρτης ανέβαινε. Μεγάλωσε το παιδί,
Είδε όμως το μικρός όταν ήταν πιτσιρικάς στον Αντάρτη που κατέβασε τα λεφτά εδώ κάτω. Τον έδωσε το μουλάρι, το γάιδαρο, τι. Έτσι μας είπε και αυτός επάνω. Τέλος πάντων τα χρόνια περάσαν, το παιδί μεγάλωσε και συναντήθηκε με τον Σοφοκλή που και αυτός μεγάλωσε. Και τα λέγανε. Δηλαδή, τι να σου πω τώρα, ο Σοφοκλής είχε το μαύρο καβαλάρι ο οποίος ήταν πάνω στη γούρα και κατέβαινε στο Μαντρί, ήταν ο αρχηγός να πάρει τα λεφτά. Αυτοί κρυβόντουσαν επάνω και τους έκρυβε ο γέρος που είχε το Μαντρί. Κατέβαινε ο άλλος από τη γούρα να βρει τα λεφτά. Ο αρχηγός, πώς να σου το πω, ο οποίος ήταν θείος του Σοφοκλή. Τον έλεγε του Σοφοκλή, τράβα να βρει τα λεφτά. Και ήρθε εδώ ο Σοφοκλής. Κάναμε παρέα μετά. Ήταν 80 χρόνια, ρε Γιάννη, τον έλεγε. Αυτού δίπλα στα δέντρα υπάρχει απόκρυψη βασισμένη στην, πώς μας το είπε, στην αριθμολογία, γιατί έχει και αριθμούς επάνω. Έτσι όπως τα πήρα εγώ φωτογραφίες, βλέπω κάτι αριθμούς, 2 αριθμούς. Ναι, γιατί έψαχνε να τα βρει στο λιγαρόρημα. Στο λιγαρόρημα δεν υπήρχε. Γιατί δεν υπήρχε. Τον λέω, καλά ρε Σοφοκλή, λες ότι έψαχνες να βρεις τα λεφτά να τα πας επάνω. Στον Μπάρμπα, στη γούρα. Τι έψαχνες να βρεις. Τώρα αυτός ήταν 83 τώρα που πέθανε, να φανταστείς τότε. Τον έστελνε ο Μπάρμπας του, ήταν 20 χρονών, παιδί, 25. Λέω, πόσα τα βρίσκες ρε Σοφοκλή, μην δουλεύεις τώρα, έψαχνες τα λιγαρόρημα, τον έλεγα εγώ. Να βρεις τα λεφτά, αλλά τα λεφτά, πόσα τα βρίσκες, έτσι τα χαμένα. Λέω, τι έψαχνες, λέει μια τρύπα. Τι μια τρύπα, μια τρύπα, μια στρογγυλή τρύπα. Έψαχνε να βρει τη σπηλιά. Ήξερε ο Σοφοκλής ότι δίπλα στην τρύπα, μια τρύπα ήταν η σπηλιά αυτή. Μην φανταστείς, ένα λαγούμι μπαίναν μέσα. Α, κούτσο σπήλι. Ναι, ήταν δίπλα λέει τα λεφτά. Και μετά ήρθε εδώ ο καημένος, έφερε και ένα γέρο μαζί με ένα, ήταν ραβδοσκόπος αυτός γέρος. Εδώ βλέπω 2 κυβότια να λέει. Πού είναι τα κυβότια? Αυτός... Και να θέλει να φέρει τσάπα να μου σκάψει το σπίτι εδώ μπροστά. Αυτός ο Σοφοκλής. Δεν ζει. Όχι, άλλο θέλω να ρωτήσω. Αυτός ο Σοφοκλής ήταν στο Αντάρτικο κι αυτός? Όχι, ήταν ο Μπάρμπας, το μαύρος καβαλάρης πάνω στη γούρα. Ωραία. Δεν του είχε πει την κλίδα της αριθμολογίας? Τι είναι η κλίδα? Η κλίδα είναι αυτή, άμα βασίζεται σε κλίδα με αριθμούς, εντάξει, είναι, ας το πούμε, κάποιος κώδικας, εντάξει, που από εκεί σου ξέρανε αυτοί οι αντάρτες τέλος πάντων και λύνανε αυτό τον κώδικα και ξέρανε πώς να πάνε, ας το πούμε, πάνω στην κρύπτη. Δεν του το είχε μάθει αυτό το πράγμα, δηλαδή τον έστειλε έτσι στα τυχαία? Ναι, γιατί και αυτό ήταν πλιάτσικο, δεν ήξερε φαίνεται ο άλλος, δεν ξέρω. Εκείνο που άκουσα είναι εγώ που άκουσα, γιατί ξέρεις τώρα, όταν υπάρχει μια τέτοια ιστορία, έχεις τα αυτιά σαν ανοιχτά. Ποιος μου λέγε ότι αυτός που γύρισε κάποια στιγμή, γιατί αυτοί οι δύο πεθάναν, πιθανόν να του είχαν πει σε κάποιον δικό τους ή να ήταν κι άλλος. Κάποιος ήρθε να τα βρει τα λεφτά. Αλλά ήρθε εδώ και η σπηλιά δεν υπήρχε, τα σημάδια δεν υπήρχαν. Δηλαδή θα δεις έξω ότι στα δέντρα κοντά έπρεπε να είναι η όχθη και τα δέντρα έχει φέρει χώμα πολύ ο Γιώργος. Και τα έκλεισε χώμα, έκλεισε. Λοιπόν, και μετά έφυγε και πήγε πάνω. Από εκεί γιατί πήγε ψηλά επάνω στο βουνό? Έπαιρναν κάτω, πώς τα λένε αυτά, πώς τα λένε μωρέ, συντεταγμένες. Από εκεί ψηλά δεν τα βρει, δεν μπορούσε να τα πάρει τα λεφτά. Και μετά έμαθε ο Μπάρμπας του Γιάννη, του άντρα μου, και έψαχνε να τα βρει με τις βέργες. Γυρνούσε τη νύχτα. Από ό,τι με έλεγε εμένα τώρα ο Γιάννης. Και όταν ήρθα εγώ εδώ και πάω να μπω μες στο καλύβι αυτό που βλέπεις, αυτό ήταν παρατημένο, μου είχε πέσει σκεπή μέσα. Φτιάξαμε στο σπίτι και τον ακινήσαμε. Πάω να μπω μέσα ρε παιδιά και είχε μια πόρτα μικρή. Κάνω μία έτσι δεξιά. Υπήρχε ένα δωμάτιο και είχε μέσα από τσιμιντόλιθο χτισμένο δίπλα. Και είχε γυάλες μεγάλες, γιατί ο Γιώργος είχε κρασιά, έφτιαχνε εδώ, αμπέλιο άνθρωπος. Ναι. Πουλούσε το κρασί, ήταν έτσι σαν εσένα. Ψηλός και ασχολούταν, έπαιρνε τα κρασιά, μάζευε τους φίλους. Κατάλαβες, έβγαζε κρασί, πουλούσε κρασί. Βλέπω πώς δεν έπεσα μέσα να έχει ανοίξει ένα πηγάδι έτσι, τεράστιο. Και ήταν 6 μέτρα κάτω, το 2000 που ήρθα εγώ.
Εσύ Γιάννη, τι είναι αυτό, θα πέσω μέσα. Αλλά δεν είναι τίποτα, κατέβαζε πάρα πολύ τα κρασιά μου, λέει. Στην αρχή δεν μου είπε την αλήθεια. Εκεί έβγαινε πολύ πράγμα. Κατάλαβες, γιατί αυτό έβγαζε και από πίσω, βγάζει και από μπροστά, από όλες τις πλευρές βγάζει. Εκεί πήγε με τις βέργες ο άνθρωπος, δεν ήξερε και άρχισε και έσκαβε τότε, στο 80 τόσο. Και το άφησε έτσι ανοιχτό, πέθανε μετά. Αυτά είναι εν ολίγης. Αλλά εγώ έψαξα και από τα σημάδια, κατάλαβα, επειδή εδώ υπήρχε το μονοπάτι ευθεία επάνω, από τα δέντρα μονοπάτι Ξαϊδάρα, και ήταν η σπηλιά αυτού και κατάλαβα ότι είναι αυτό δίπλα. Αλλιώς, άμα δεν ξέρεις, γιατί αυτοί δεν τα βάλανε έτσι τυχαία. Η σπηλιά ήταν το σημάδι. Αν είδες τα δόντια και το πρόσωπο, θα είδες και τη σπηλιά κάτω. Ένα αυγουλάκι που αυτός κάθεται και κοιτάει και γελάει. Η σπηλιά είναι το νούμερο 1 σημάδι. Αφού σκεπάστηκε, κατάλαβες, εκεί μείνανε κι αυτά. Έτσι γίνεται παντού βασικά. Ναι, τώρα το θέμα είναι εσύ τι θα κάνεις, τι θα βάλεις τώρα αύριο. Εντάξει, θα το δούμε αυτό αύριο. Θα το δεις. Με το καλό. Θα δεις πρώτα με τα ραυδοσκοπικά. Θα σηκωθούμε το πρωί με το καλό. Εμένα ο γιος μου νίκησε και μηχανήματα, γιατί εγώ έχω ένα μηχάνημα, έφερε κι άλλο κι άλλο. Τι να σου πω τι γίνεται εκεί. Δεν αν βάζεις το δικό μου και βάζεις τα ακουστικά, ούτε από κάτω. Εκεί που είναι αυτό το πράγμα που λέμε ο Λουκουμάς, πώς το λες. Αυτό σκάει, βγάζει συνέχεια, πετάει. Και πετάει με μεγάλη δύναμη, έτσι δεν είναι. Ερώτηση. Έχεις δει τέτοιο πράγμα εσύ, όχι, από κοντά δεν έχω δει. Εγώ έχω δει όμως. Λοιπόν, ερώτηση. Έχετε φέρει μηχανήματα? Εγώ μόνο το τέρο βίντεο, αυτό φέραμε. Βάλαμε δικά μας μηχανήματα. Νοικιάσατε και μηχανήματα, μόλις μου είπατε. Έφερε ο Παναγιώτης από τον Αλεξανδρίδη, έφερε, ξέρεις, αυτά τα πιο μικρά έτσι, να δει. Ό,τι μηχάνημα και να βάλεις εκεί, σου δείχνει ότι έχει σήμα χρυσού. Σημείο 0 δεν έχετε βγάλει? Σημείο 0, τι να βγάλω βρε αγόρι, από το δέντρο, αφού δείχνει την πότα, μπορεί να είναι 2 μέτρα από τα δέντρα. Ναι, σημείο 0 σημαίνει ότι είμαι εδώ και τα πατάω. Άρα, είτε σκάψω 1 μέτρο, είτε 2, είτε 3, θα πέσω πάνω τους. Από το δέντρο πιστεύω ότι είναι 2 μέτρα εγώ. Ακριβώς επάνω πώς να πάω. Πώς να πάω, πες μου, εσύ μπορείς να πας. Σ' αφήνει να πας, αυτό δεν σ' αφήνει να πας. Ποιο δεν σ' αφήνει? Αυτό με το σαμπ που το έβγαλα εγώ, λες και σκάει μια βόμβα. Δεν σ' αφήνει. Πώς να πας επάνω, με τι τρόπο. Ωραία, γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ. Α, μπράβο, κάνεις, εντάξει, τι να πω. Το θέμα είναι άμα δεις ότι είναι 2 μέτρα κάτω, τι κάνεις. Στο πάνω μας. Θα το δεις. Κοίτα τους. Ναι, τα παιδιά, εντάξει. Άλλο λόγο, θα το δεις. Κάτω και θα το βγάλουμε, εντάξει. Έχεις κάτι άλλο να μας προσθέσεις? Δεν έχω αυτό, με αυτόν πάνω. Το πρωί θα λείπετε εσείς? Όχι, εδώ είμαι. Okay. Γιατί? Όχι, αυτό που είπατε δουλεύετε στη συλλαγή. Ναι, αύριο είναι 28η, δεν πάμε κι αύριο. Σωστό, ναι. Τι να κάνουμε, απλά να σου πω κάτι, οι λύσεις ήταν 2 για μένα. Ή να βρω έναν άνθρωπο όπως είσαι εσύ, ή να βάλω μια τσάπα και να γίνει ο χαμός εδώ. Γιατί εδώ για να τα ανοίξω εγώ με τσάπα, ξέρεις πόσα κυβικά χώμα έχει. Πάρα πολλά. Το έχει χρόνια τώρα που το μελετάω, δεν είναι επιπόλαιο. Σε ευχαριστούμε καταρχήν για την εμπιστοσύνη που μας έδειξες. Γιατί να μην δώσω εμπιστοσύνη, εντάξει, δεν είσαι αυτό. Το χωρίς να άναψε το τσιγάρο, θες κακάο να σου φτιάξω, καφέ, κάποιος κακάο να σου φτιάξω.